Καλησπέρα σας. Κύριε Βουλευτά, κύριε εκπρόσωπε της Περιφέρειας Ηπείρου, κύριε Διευθυντά της Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης, κυρία πρώην Διευθύντρια της Περιφέρειας Ηπείρου Εκπαίδευσης, κυρία εκπρόσωπε του Πνευματικού Κέντρου, κυρίες και κύριοι, συγχωρέστε μου αν παρέλειψα κάποιες προσφώνηση. Σας καλωσορίζω εκ μέρους του Λυκείου μας στην παράσταση που ανεβάζει η θεατρική ομάδα του σχολείου μας με το τέλος της σχολικής χρονιάς. Είναι μια θεατρική παράσταση με αρκετά μηνύματα, όπως θα διαπιστώσετε. Ο Χάρολτ, ένας έφηβος με δύσκολη εφηβεία, αντιμετωπίζει προβλήματα στη σχέση του με τη μητέρα του, η οποία είναι γόνος αριστοκρατικής γενιάς και ζει με τα ταμπού της αριστοκρατικής κοινωνίας. Για να αποσπάσει την προσοχή της μητέρας του, αφού οι σχέσεις τους δεν είναι αγαθές, σκηνοθετεί αρκετές αυτοκτονίες. Στο μεταξύ γνωρίζεται με μια κυρία 80 ετών, η οποία έχει βιώσει βεβαίως τις φρικαλαιότητες του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, αλλά ζει τη ζωή της δυναμικά. Γνωρίζεται λοιπόν με τον νεαρό, ξεκινά μια φιλική σχέση που καταλήγει σε σχέση ερωτική, παρά τη διαφορά της ηλικίας. Αντιλαμβάνεστε όταν η μητέρα πληροφορείται το γεγονός που ζει με τα ταμπού της κατεστημένης κοινωνίας και την οξύτητα των σχέσεων που διαμορφώνεται. Η συνέχεια και το τέλος επί της σκηνής. Να πω βεβαίως ότι τα μηνύματα που εκπέμπει αυτή η παράσταση, αυτό το έργο, έχουν σχέση δυστυχώς και με την εποχή μας. Όπως η μοναξιά και η έλλειψη επικοινωνίας που βιώνουμε στην δύσκολη εποχή μας, όπως η σχέση των μεγάλων με τους νέους,
όπως και ο έρωτας στον οποίο καταλήγει αυτή η σχέση του νέου με την κυρία των 80 ετών. Είναι μηνύματα τα οποία δυστυχώς βιώνουμε στην εποχή μας και τα αντιμετωπίζουμε καθημερινά και πρέπει να μας δημιουργηθεί ο αντίστοιχος προβληματισμός. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας και θα πρέπει εκ προημίου να συγχαρώ τους μαθητές και τους συναδέλφους συντελεστές όλους αυτής της θεατρικής παράστασης για την προσπάθεια που έκαναν και για το αποτέλεσμα το οποίο θα διαπιστώσετε ότι είναι αρκετά ικανοποιητικό. Ευχαριστώ για την παρουσία. Δεν θα σας κουράσω. Εάν πολιτισμός είναι η επίπονη αναζήτηση του πιο ποιοτικού εαυτού μας, τότε η σημερινή εκδήλωση έχει έναν ιδιαίτερο συμβολισμό. Είναι μια αντίσταση των μάχημων δασκάλων και μαθητών ενάντια στην οργανωμένη προσπάθεια κάποιων να μας πείσουν ότι αξίζει να ασχολούμαστε με τα υλικά ένστικτα μόνο του εαυτού μας. Εμείς υποστηρίζουμε ακριβώς το αντίθετο. Ιδιαίτερα σήμερα, όπου μια πρωτοφανής οικονομική κρίση απειλεί την ισορροπία της κοινωνίας και του εαυτού μας, η τέχνη και ιδιαίτερα το θέατρο μας προτείνουν συγκεκριμένες λύσεις για να υπερβούμε τις δύσκολες ώρες. Προτείνουν την αλληλεγγύη και τη συντροφικότητα, την αγάπη και την προσφορά. Προτείνουν τις μεγάλες αξίες της ζωής που στηρίζουν τον άνθρωπο σε κάθε δοκιμασία. Γιατί το θέατρο, από τις αρχαίες τραγωδίες και τον Σέξπιρ μέχρι τον Ήψεν και τον Τσέχοφ, έχει τη δύναμη όχι μόνο να λυτρώνει τον άνθρωπο από την οδύνη, τους ανθρώπους από την οδύνη, αλλά και να τους ενώνει. Έτσι η Μοντ, η ηρωίδα της απόψινής παράστασης, που ευελπιστούμε να σας ψυχαγωγήσει μέσα από το πάθος της για τη ζωή, τη φύση και τη δημιουργική δράση, άλλοτε αισιόδοξη και άλλοτε δραματική. Μας προσφέρει ένα μόνιμο στήριγμα ζωής, που δεν μπορεί να είναι τίποτε άλλο παρά η σαρωτική δύναμη της αγάπης. Εκπροσωπώντας τη θεατρική ομάδα του Λυκείου Κατσικά και τις αγαπημένες μου φίλες, συναδέλφισες και συνεργάτηδες, την κυρία Κοντού και την κυρία Κίτσου, θέλουμε να αφιερώσουμε την απόψινή θεατρική παράσταση Harold και Maude σε μια συνάδελφο που χάθηκε πρόσφατα και η οποία με τη γλυκύτατη παρουσία της, την επιστημονική της κατάρτιση, την έμπρακτη αγάπη της για τα παιδιά, τους μαθητές της και τη λατρεία της για το θέατρο, σφράγισε τόσο το χώρο της εκπαίδευσης όσο και τον ευρύτερο της τοπικής μας κοινωνίας. Κυρία Λένα Σαμαρά, σε ευχαριστούμε με όλη μας την καρδιά.
Σου μιλάει η μητέρα σου. Σε παρακαλώ να κατέβεις αμέσως τώρα. Πόσες φορές σου έχω πει να μην φοράς ποτέ σκούρα παπούτσια με πράσινες κάλτσες. Ώρες μου δημιουργεί τη εντύπωση ότι μιλάω στο κενό. Έχεις αναλογιστεί το είναι. Ορίστε. Ήρθε ο γιατρός Μάθιος και δεν έχεις αλλάξει ακόμη ούτε γραβάτα. Λοιπόν, Μαρία, τι συμβαίνει. Είσαστε κατάφλωμοι. Χτυπούν. Μα τέλος πάντων, κουνηθείτε. Πηγαίνετε παρακαλώ να ανοίξετε. Το συγγνώμη, κυρία. Τώρα χαρώ να ακούσαμε καλά. Δική μου ιδέα ήταν να καλέσω τον γιατρό Μάθιος να έρθει να την κλείσει μαζί μας. Είναι ένας άνθρωπος με μεγάλη θέση που πνίγεται στη δουλειά. Μας κάνει μεγάλη τιμή και χάρη που δέχτηκε αυτή την πρόσκληση. Πρέπει να το εκμεταλλευτείς. Προσπάθησε να του μιλήσεις. Μπορεί να σε βοηθήσει πολύ. Με μένα έκανε θαύματα. Είμαι ιδιαίτερα ευτυχής που σας βλέπω και τι κάνετε. Πολύ καλά. Ευχαριστώ. Και εσείς, αγαπητοί φίλοι. Πάντοτε θαυμάσια. Γιατρέ, να σας συστήσω. Από εδώ ο γιος μου Χάρολ, Χάρολ ο γιατρός Μάθιος. Καλησπέρα. Έχω μιλήσει για εσάς. Ωραία, Χάρολ. Νομίζω πως ήρθε η ώρα να ανέβεις στο δωμάτιό σου, με τα διάφορα αντικείμενά σου και να οδηγηθείς για το δίπλα. Θα σε περιμένουμε εδώ. Κάνε μόνο γρήγορα. Παρακαλώ, καθίστε. Είμαι ειλικρινά ευτυχής για την δουλειά που μας κάνετε. Θα θέλατε μήπως να πιείτε κάτι, ένα ουίσκι? Θαυμάσια. Το ουίσκι, Μαρία. Παρακαλώ και ένα ποτήρι λευκό κρασί για μένα. Μάλιστα, κύριε. Αναρωτιέμαι μερικές φορές αν είμαι αρκετά δυνατή να μεγαλώσω μονάχη μου το γιο μου. Γνωρίζετε τις δυσκολίες που πέρασα μετά το θάνατο του Τζάρλς. Πρόθεσα τον εαυτό μεθοδικά επικεφαλής όλων των υποθέσεων της βιομηχανίας που πληρώναμε από τον άντρα μου. Έπειτα, οι υπευθυνότητες του σπιτιού, οι οικονομικές μου υποχρεώσεις, τέλος πάντων, τα κοινοφελή έργα. Πιστέψτε με, γιατρέ, δεν ήταν πάντοτε ευχάριστες οι μέρες μου. Μα φυσικά. Ακόμα και όσο ζούσε ο Τσάρλς, κακά τα ψέματα δεν με ξεκούραζε διόλου. Θα έλεγα μάλιστα πως ήταν χειρότερος από το γιο του. Την ημέρα του γάμου μας, τον περίμενα μισή ώρα στην πόρτα της εκκλησίας. Συγγενείς και φίλοι μαζεμένοι. Και εκείνος που νομίζετε πως ήταν? Στο σπίτι του, μέσα στην πανιέρα του. Και να παίζει με ένα μηχάνημα που του έχουν χαρίσει και κελέδωσε σε παπάκι. Κουάξ, κουάξ, κουάξ. Όχι, γιατρέ, πιστέψτε με, δεν ήταν πάντοτε εύκολη η ζωή μου. Ευχαριστώ, Μάρια. Για να μην σας κουράζω όμως. Το παρελθόν είναι πάντα παρελθόν. Αυτό που με ανησυχεί για την ώρα είναι ο Χάρολ. Πιστεύω πολύ στη δύναμη της παρουσίας σας και πως θα μπορέσετε να το βοηθήσετε. Εγώ προσωπικά επικοινωνώ όλο και λιγότερο μαζί του. Δεν υπήρξε άλλωστε και ποτέ του φλίαρος. Έξυπνος, ναι, ιδιαίτερα διαφορετικός. Αλλά πολυλογάς ποτέ. Θα το προσέξατε άλλωστε και μόνος σας. Είχε να ύφος λίγο. Έκανα ό,τι μου ήταν δυνατό για να το μάθω καλούς τρόπους. Από 11 χρονών τον έστειλα σε χώρο διδασκαλείο. Αποτέλεσμα 0. Στις δεξιώσεις τριγυρίζει από σαλόνι σε σαλόνι και καταλήγει να κάθεται σε μια γωνιά μόνος. Πολύ ευχάριστο, δεν βρίσκεται? Ιδιαίτερα όταν μου είναι και κύριο του σπιτιού, ο δεσπότης. Ίσως θα μπορούσα να του μιλήσω ιδιαίτερα μετά από το δίκτυο. Να του κλείσω ένα ραντεβού στο γραφείο μου. Θα ήταν μεγάλη ανακούφιση. Ξέρετε, γιατρέ, είναι δύσκολο για μια μητέρα αυτό που θα πω. Αλλά μερικές φορές το κοιτάζω και νομίζω πως τρελάθηκε. Πόσες τέτοιες αυτοκτονίες έχει πραγματοποιήσει? Δεν θυμάμαι ακριβώς. Και γιατί? Μήπως θα έπρεπε να υπολογίσω και την πρώτη φορά, που δεν ήταν σωστά προετοιμασμένη. Ή εκείνη τη φορά που φούρνωσα να την και πριν γυρίσει η μητέρα μου από ένα κοκτέιλ. Εκείνες που μείναν στο στάδιο αναμονής, οι άλλες που εγκατέλειψα, οι απλοί εκδηλωτές. Περίπου. Θα έλεγα κάμια 15. 15. Περίπου. Και όλες αυτές οι σκηνοθετημένες αυτοκτονίες εξετελέστηκαν προς χάρη της μητέρας σας?
Δεν θα έλεγα προς χάρη. Ακριβώς. Αλλά ήταν προσχεδιασμένες για να δημιουργήσουν μια κάποια αντίδραση στη μητέρα σας. Έτσι δεν είναι? Μου είπε άλλωστε πως την ημέρα που τιμάξατε τα μυαλά σου στον αέρα με εκείνο το όπλο έπαθε νευρική κρίση. Ναι, εκείνη τη φορά έπιασε το κόλπο μου. Αλλά δεν είναι πάντοτε τόσο εύκολο όσο νομίζετε. Καμιά φορά το αίμα πετάγεται πριν ο μηχανισμός λειτουργήσει στην ώρα του. Μα η αντίδραση της μητέρας σας σας ικανοποίησε επαρκώς? Αρκετά, ναι. Αλλά το τουφέκι, ξέρετε, το χρησιμοποίησα μόνο στην αρχή αυτής της σειράς πειραμάτων. Ήταν πολύ πιο εύκολο τότε. Θέλετε να πείτε πως από τότε η μητέρα σας συνήθισε αυτές τις ιστορίες? Ναι. Γίνεται όλο και πιο δύσκολο το να της αποσπάσω κάποια αντίδραση. Και η περίπτωση της κρεμάλας, παραδείγματος χάρη? Ειλικρινά δεν είχε και όλη επιτυχία. Δούλευα αυτό το μηχανισμό 3 μέρες. Πιστεύω δεν πρόσεξε καν το μικρό σημείο που της είχα αφήσει. Τι έγραφες? Αντίο απάνω από τον κόσμο. Κάθε φορά κάνω τα σημειώματά μου όλο και πιο λακωνικά. Ας μιλήσουμε λίγο για τη μητέρα σας. Ποια είναι η γνώμη σας γι' αυτή? Όχι, όχι, Μπέτι. Τη Λιδία Φέργινσον σας την έστειλε για ένα απλό ρουλάκισμα των μαλλιών της. Ακριβώς. Προσκάλεσα λοιπόν που λες την κόρη της στην Αλίκη. Μια μικρή κοντούλα χοντρούλα, ίδιο το πορτρέτ της μητέρας της. Να έρθει στο σπίτι να γνωριστεί με το Χάρο. Κατεβαίνουμε που λες στο γήπεδο του τένις και τι να δούμε. Κατά μεσής της πισίνας, το πτώμα του Χάρο, πλημμυρισμένο στο αίμα επιπλέον, με